Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα θα δείξουμε ένα kit επιβίωσης. Είναι αυτό εδώ. Είναι το μέγεθος του περίπου όσο μια παλάμη. Μικρό δηλαδή, αλλά έχει μέσα κάποια σημαντικά πραγματάκια τα οποία μπορούμε να τα έχουμε μαζί μας στο σακίδιό μας. Πάμε να το δούμε. Καταρχήν να πούμε το κουτάκι είναι μεταλλικό και θα πούμε στο τέλος γιατί είναι μεταλλικό. Και γιατί χρησιμοποιούν συνήθως μεταλλικά και όχι πλαστικά. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Έχει κάποιες οδηγίες τις οποίες θα τις δούμε και αυτές στο τέλος, τι λένε. Πάμε, το πρώτο που βλέπω πάνω έχει κάποιες ταμπλέτες καθαρισμού νερού. Προσοχή σε αυτές γιατί έχουν ημερομηνία λήξης, οπότε καλό είναι να το τσεκάρουμε συχνά για να βλέπουμε πότε λήγουνε. Τώρα, σπίρτα, εντάξει, βασικό για να μπορέσουμε να ανάψουμε φωτιά. Ένα μικρό κεράκι ρεσό. Είναι για το κρύο, άμα το βάλουμε στη σκηνή μας μέσα, ανεβάζει τη θερμοκρασία. Τώρα μια και μιλάμε για φωτιά, έχει επίσης ένα σφυθυριστή. Αυτό εδώ είναι μια μικρή πλάκα μαγνησίου, εδώ από τη μια πλευρά είναι λίγο πυρονοωτό και αν το κάνουμε έτσι, πίσω να φαίνεται η σπίθα που βγαίνει. Εντάξει, βέβαια μην το βλέπετε έτσι, απλό θέλει αρκετή εξάσκηση για να ανάψουμε φωτιά. Και κάτι το οποίο δεν έχει μέσα και θα μπορούσατε να προσθέσετε εσείς στο δικό σας είναι να έχει βαμβάκι ή ένα ταμπόν το οποίο αρπάζει εύκολα για να μπορέσετε να ανάψετε φωτιά. Τώρα, έχει εδώ ένα μικρό σακουλάκι με ραφτικά, έχει κάποιες κλωστές, άσπρη, μαύρη, πράσινη, κάτι κουπιά, μια παραμάνα. Εντάξει. Εδώ έχει ακόμα ένα σακουλάκι με διάφορα μεγέθη μάλλον από παραμάνες, μικρό μέχρι μεγάλο. Καλό είναι να προσθέσετε εσείς αν θέλετε και άλλες και πιο μεγάλες από αυτές εδώ που έχει. Μπορεί να βοηθήσει ας πούμε για να κλείσετε ακόμα και τη σκηνή σας, μια παραμάνα. Λοιπόν, μπετονιά εδώ πέρα με κάποια βαρύδια για τυχόν ψάρεμα. Σύρμα, το οποίο θα μας χρειαστεί σίγουρα. Βέβαια θα χρειαστεί σε περίπτωση που μπορεί να μην έχουμε σκηνή, αλλά θα χρειαστεί. Τώρα εδώ μέσα δεν χωράει και πολύ σκηνή για να βάλετε για παράδειγμα. Μία μικρή πηξίδα για να μην χάσουμε τον προσανατολισμό μας. Ένα μικρό σουγιαδάκι, το οποίο όμως κόβει αρκετά. Μία σφυρίχτρα έκτακτης ανάγκης. Και τι είναι η σφυρίχτρα έκτακτης ανάγκης και όχι μια απλή σφυρίχτρα? Ότι εάν σφυρίξουμε δυνατά πιάνει περισσότερα δεσιμπέλ σε σχέση με μια απλή σφυρίχτρα, ώστε να μας ακούσουν και ακόμα πιο μακριά. Και ένα μολυβάκι. Επίσης τι είχε μέσα? Είχε μέσα αυτό εδώ, το οποίο το έχω ανοίξει για να το δω. Είναι ένα εύκαμπτο πριόνι, εντάξει. Ήταν διπλωμένο δηλαδή, το οποίο για να κόψετε πρέπει να είναι καλά τεντωμένο. Περνάτε τα δαχτυλάκια σας εδώ από τις στυλιές και για να κόψετε κάποιο ξύλο. Τώρα γιατί είναι συνήθως σε μεταλλικά τα kit επιβίωσης και όχι σε κάποιο πλαστικό? Αν και το μεταλλικό μπορεί να σκουριάσει με το πέρασμα των χρόνων ή όταν βραχεί. Εντάξει, το μεταλλικό είναι συνήθως γιατί με τα καπάκια μπορείτε να κάνετε σήματα στον ήλιο. Εντάξει, γι' αυτό είναι μεταλλικά συνήθως και όχι πλαστικό. Τώρα, στα χαρτάκια αυτά που είχε μέσα που σας είπα στην αρχή, είχε εδώ μια κάρτα τραυματία. Πιθανόν αν βρείτε κάποιον ή για εσάς αν νομίζετε ότι δεν είστε καλά και προλαβαίνετε να σημειώσετε κάτι και αν σας βρουν να ξέρουν τι έχετε. Και ξεκινώντας εδώ έχει τα στοιχεία από ηλικία, φύλο κτλ. Και έχει τι πράγματα πρέπει να τσεκάρεις. Ξεκινάει από το κεφάλι και φτάνει μέχρι τα πόδια. Είναι βέβαια στα αγγλικά οι οδηγίες, αλλά κανένα πρόβλημα. Νομίζω ότι κάποιος που έχει ελάχιστες γνώσεις αγγλικών θα μπορέσει να τα καταλάβει. Τέλος, το άλλο το χαρτί που είχε μέσα από τις οδηγίες δείχνει διάφορους τρόπους για το πώς μπορείς να ανάψεις φωτιά, πώς μπορείς να μαζέψεις νερό και έχει και πώς είναι τα σήματα από τον κώδικα Morse, τα οποία ίσως βολέψουν να τα κάνετε με το καπάκι από το kit με τον ήλιο, ώστε να σας δούνε. Εντάξει, θέλουν πολλή εξάσκηση και πολλή προπόνηση, να το πω έτσι, για να το πετύχετε. Αλλά όλα είναι χρήσιμα.
Τώρα, αν νομίζετε ότι σε αυτό εδώ το κουτάκι δεν χωράνε αυτά που θέλετε να βάλετε εσείς ή δεν σας καλύπτει την ανάγκη και θέλετε κάτι πιο μεγάλο και να είναι πάλι σε μεταλλικό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, έχω εδώ για παράδειγμα, ένα κουτί είναι αυτό από γνωστή εταιρεία που έχει μέσα aftershave ή κολόνιες, εντάξει, το οποίο βλέπετε τη διαφορά, είναι πιο μεγάλο και μπορείτε να βάλετε παραπάνω πράγματα. Τι μπορείτε να βάλετε για παράδειγμα, όπως σας είπα, βαμβάκι, εντάξει, βολεύει, κάτι για προσάναμα δηλαδή, ίσως ένα μικρό πολυμαχαιρίδιο, ίσως ένα μικρό φακό, ένα μικυθητικό φακό ή ό,τι νομίζετε εσείς ότι μπορεί να σας φανεί χρήσιμο. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και θα τα πούμε σύντομα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.